Θα αρχίσουμε με την Πολύαιγο, ένα μικρό ακατοίκητο νησί που βρίσκεται κοντά στη Μήλο στο Αιγαίο Πέλαγος. Γνωστό για την παρθένα ομορφιά του, ένας παράδεισος για τους λάτρεις της φύσης, προσφέροντας κρυστάλλινα νερά, απομονωμένες παραλίες και υπέροχα τοπία. Το νησί φημίζεται για το άγριο τοπίο του και το καθιστά ιδανικό για μια ημερήσια εκδρομή από την κοντινή Μήλο ή Κίμολο. Είναι ένας εξαιρετικός προορισμός για εκδρομές με σκάφος. Το καλοκαίρι βέβαια υπάρχει πολλή κίνηση και όποιος θέλει να νοικιάσει κάποιος θα πρέπει να το κάνει από νωρίς. Οι 4 ώρες μπορεί να κοστίσουν περίπου 200 ευρώ με τα καύσιμα και αρκούν για να κάνετε μπάνια στις περισσότερες παραλίες και να κάνετε όλο τον κύκλο του νησιού. Αξίζει να δείτε και το φάρο που υπάρχει στο νησί, αλλά για να φτάσετε επάνω θα πρέπει να ανεβείτε αρκετά σκαλιά. Να πούμε κιόλας ότι η Πολύαιγος έχει αυτό το όνομα γιατί υπήρχαν πολλά κατσίκια. Υπάρχουν βέβαια και σκάφη που μπορούν να σας κάνουν τον κύκλο του νησιού για να μην νοικιάσετε εσείς κάποιο. Και πάμε να επιστρέψουμε στην Κίμολο που είναι ένα ακόμα γοητευτικό και σχετικά ανεξερεύνητο νησί στις Κυκλάδες. Βρίσκεται στο Αιγαίο Πέλαγος, ακριβώς δυτικά του πιο διάσημου νησιού της Μήλου και είναι γνωστή για την ήρεμη ατμόσφαιρά της, τα όμορφα τοπία της και τον παραδοσιακό ελληνικό χαρακτήρα της. Σε αντίθεση με τους πιο τουριστικούς γείτονές της, η Κίμολος προσφέρει ένα ήσυχο καταφύγιο για όσους θέλουν να ξεφύγουν από τη φασαρία των μεγαλύτερων νησιών. Έχει πλούσια ιστορία με στοιχεία του αρχαίου παρελθόντος της να χρονολογούνται από την εποχή του Χαλκού. Το όνομα του νησιού προέρχεται από την ελληνική λέξη Κίμολος, η οποία αναφέρεται σε ένα είδος μαλακής λευκής πέτρας που βρίσκεται στο νησί και χρησιμοποιείται για διάφορους κατασκευαστικούς σκοπούς. Με την πάροδο των αιώνων, η Κίμολος επηρεάστηκε από διαφορετικούς πολιτισμούς συμπεριλαμβανομένων των Ρωμαίων και των Βυζαντινών και παρέμεινε ένας ήσυχος κόμβος του ελληνικού πολιτισμού. Τα παραδοσιακά ασβεστόμενα σπίτια, τα στενά δρομάκια και οι μικρές εκκλησίες της αντανακλούν αυτή τη βαθιά ριζωμένη κληρονομιά. Οι παραλίες της είναι μερικές από τις πιο γαλήνιες στις Κυκλάδες, με μαλακή άμμο, κρυστάλλινα νερά και εντυπωσιακούς βραχώδεις σχηματισμούς. Ορισμένες από τις πιο δημοφιλείς παραλίες είναι η Πράσα, γνωστή για τη λευκή άμμο και τα γαλαζοπράσινα νερά της, η παραλία της Αλικής, που είναι πιο απομονωμένη, και η παραλία Μπονάτσα, που είναι και αυτή μια ήσυχη παραλία με ρηχά νερά. Πέρα από τις παραλίες της, η Κίμολος διαθέτει αρκετά μονοπάτια πεζοπορίας που οδηγούν μέσα στη άγρια τοπία της, προσφέροντας πανοραμική θέα στη γύρω θάλασσα και τα κοντινά νησιά. Αξιοσημείωτο είναι και το μεσαιωνικό κάστρο του νησιού, το χωριό, το οποίο βρίσκεται σε έναν λόφο και προσφέρει φανταστική θέα. Δυστυχώς εκεί δεν πήγαμε. Το κύριο χωριό της Κιμόλου, που ονομάζεται επίσης χωριό, είναι ένας γραφικός οικισμός με στενά πλακόστρωτα δρομάκια και ασβεστομένα σπίτια που κοσμούνται με ζωηρές βουκαμβίλιες. Εδώ οι επισκέπτες μπορούν να εξερευνήσουν τα τοπικά καταστήματα που πωλούν χειροποίητα προϊόντα όπως κεραμικά, κοσμήματα και τοπικά προϊόντα. Η μικρή πόλη λιμάνι του νησιού, η πόλη της Κιμόλου, είναι επίσης ένας εξαιρετικό μέρος για να απολαύσετε τοπικά θαλασσινά και να χαλαρώσετε δίπλα στο νερό. Η Κίμολος δεν είναι ένας τόπος για μεγάλα πλήθη εμπορικού τουρισμού. Αντίθετα, προσφέρει μια αυθεντική εμπειρία ελληνικού νησιού. Δυστυχώς κάτσαμε μόνο για μια ημέρα και κοιμηθήκαμε στην παραλία Πράσα, αλλά σίγουρα θα θέλαμε να κάτσουμε πολύ παραπάνω σε αυτό το απίστευτο μέρος. Η παραλία την περίοδο που πήγαμε, το Σεπτέμβριο, δεν ήταν οργανωμένη και ό,τι χρειαζόμασταν το είχαμε ήδη μαζί μας. Βέβαια όλες οι αποστάσεις στο νησί είναι πολύ κοντινές, κάτι που προσφέρει πολύ μεγάλη ευκολία. Αν έχετε χρόνο μην χάσετε με τίποτα το Σκιάδι, που είναι ένα τεράστιο πέτρινο μανιτάρι. Αιτία της δημιουργίας του είναι ο άνεμος και η διαφορετική σκληρότητα των πετρωμάτων που το αποτελούν. Το βράδυ επισκεφτήκαμε την αγορά. Πήγαμε στην Παναγιά την Οδηγήτρια, που είναι ένας πολύ εντυπωσιακός ναός, περπατήσαμε στα σοκάκια και φάγαμε ένα πολύ ωραίο εξαιρετικό παγωτό. Σε διάφορα σημεία θα δείτε και να κρέμονται βιβλία. Κοντά στην παραλία Ρέμα υπάρχει και το σημείο Ελέφαντας, που είναι ένας βράχος που φυσικά τι άλλο θυμίζει τον ελέφαντα, και μπορούμε να κάνουμε πολύ ωραίο μπάνιο σε εκείνο το σημείο. Να πούμε ότι δεν είναι πολύ εύκολο το πάρκινγκ σε αυτό το σημείο και ίσως δυσκολευτείτε λίγο. Μετά θα πάρουμε την παντόφλα που ενώνει την Κίμολο με την Μήλο και μας αφήνει στην Πολώνια. Θα τα πούμε.